Μία πολύ μεγάλη κατηγορία τραγουδιών στην παράδοση είναι τα εργατικά τραγούδια. Τα εργατικά τραγούδια τα βρίσκουμε ήδη από την αρχαία Ελλάδα. Δηλαδή έχουμε αντίστοιχα εργατικά τραγούδια της νεότερης δημοτικής παράδοσης, ακριβώς σχεδόν στην κατηγορία, περίπου προς τους στίχους, με τραγούδια αντίστοιχα της αρχαιότητας. Τι σημαίνει εργατικό τραγούδι? Πού πάει το μυαλό σας? Δηλαδή, πατέρα Σπυρίδωνα. Με ένα επάγγελμα, δηλαδή, ότι σχετίζεται με κάποιο επάγγελμα. Φαντάζομαι έρχονται κάποια επαγγέλματα γνωστά στο μυαλό μας, ίσως ψαράδες, ίσως γεωργοί. Τι ακριβώς εξυπηρετούν? Έχει μία βάση, αυτό που λέτε, σχετίζεται ασφαλώς με επαγγέλματα, με εργασίες της τότε ζωής. Και τι βοηθούν αυτά τα τραγούδια? Στην εμψύχωση τους. Ναι, και η εμψύχωση, Μαρία, και ο ρυθμός για την εργασία. Συνοδεύουν την εργασία σοσιάλως. Ναι, συνοδεύουν την εργασία για να δίνουν τέμπο στο ρυθμό. Όχι πάντα, γιατί υπάρχουν και εργατικά τραγούδια τα οποία βλέπουμε ότι οι άνθρωποι τα λένε μετά τη λήξη της εργασίας τους. Τα περισσότερα όμως τα οποία νιώθουμε και μέσα από τη μουσική το ρυθμό τους, νιώθεις δηλαδή ότι υπάρχει ένα τέμπο που εξυπηρετεί πάρα πολύ μια συγκεκριμένη εργασία. Για παράδειγμα, είναι τραγούδια του αργαλιού. Τα τραγούδια του αργαλιού νιώθεις από τον τρόπο που λέγονται ότι βοηθούν τη διαδικασία του αργαλιού. Είναι τραγούδια για το θερισμό. Το αισθάνεσαι. Είναι τραγούδια για το αμπέλι που θα δούμε σήμερα. Λοιπόν, και θα καταλάβετε λοιπόν ότι είναι πραγματικά ένα τραγούδι το οποίο υποβοηθά μια συγκεκριμένη εργασία. Ήταν και ο ήχος όμως, ο οποίος ο ήχος, η προφορά του, η εκφορά του, εκπέμπει ενέργεια. Στην ομάδα πολύ σωστά. αυτό πολλαπλασιάζεται πολύ σωστά. Και πολλαπλασιάζει και την ατομική συμβολή. Ακριβώς. Ναι, δημιουργεί μία και έτσι, ενότητα. Το τελικό αποτέλεσμα είναι συνέργεια. Ναι, πολύ ακριβώς. σωστά. Πολύ σωστά. Έτσι ακριβώς, Σοφία. Ναι. Και βγάζαν τη δουλειά πολύ πιο εύκολα, θα έλεγε κανείς, μέσα από μία ευχάριστη διάθεση. Ακριβώς τώρα αυτή η διατύπωση που έκανες, το πολύ πιο εύκολα μέσα από μια ευχάριστη διαδικασία στην ουσία, είναι τα λόγια του Αγίου Ιωάννου του Χρυσοστόμου, από τον οποίο έχουμε πηγή για αυτά τα τραγούδια, δηλαδή αναφέρεται σε αυτά τα τραγούδια. Και πώς αναφέρεται? Θα μου πείτε γιατί αναφέρεται ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος στα εργατικά τραγούδια, από πού και ως πού. Και όμως, παρότι είναι απρόβλεπτη πηγή, σε μία ερμηνεία ενός ψαλμού του Δαβίδ, αναφερόμενος στο νόημα της βυζαντινής μουσικής, στο γιατί υπάρχει η βυζαντινή μουσική. Και ας του δώσουμε λίγο σημασία, γιατί εμείς νομίζουμε άλλα για τη μουσική μας. Αναφερόμενος λοιπόν στο νόημα της βυζαντινής μουσικής, έλεγε ότι στην ουσία υπάρχει γιατί το πνεύμα είναι ράθιμο. Αν δεν ήταν ράθιμο το πνεύμα, αν δεν ήταν ανώτερα πνευματικά ο άνθρωπος σε ανώτερο επίπεδο, δεν θα χρειαζόταν καν τη μουσική. Η μουσική είναι ένα υποβοήθημα, όπως ακριβώς είναι τα εργατικά τραγούδια στον άνθρωπο της παράδοσης. Και κάνει και άλλη μία ακόμα παρομοίωση που καλό είναι και αυτή να τη θυμόμαστε, και όπως ακριβώς είναι τα αναγνωρίσματα στα παιδιά όταν διαμαρτύρονται. Προσέξτε λίγο, γιατί πολλές φορές υπερτιμάμε με άλλο τρόπο την έννοια της βυζαντινής μουσικής, χωρίς να κατανοούμε ότι είναι υποβοηθητική. Δηλαδή, από μόνη της στην πραγματικότητα μπορεί κάλλιστα να μην υπήρχε, εάν εμείς δεν ήμασταν ράθιμοι. Η ραθυμία του ανθρώπου δημιούργησε την ανάγκη της τέχνης της βυζαντινής. Ναι, γιατί όπως λένε ο ήχος αρχίζει και κάνει μια εσωτερική συνοχή όλου του ενεργειακού πεδίου. Αυτό μόνο ο ήχος, ο συγκεκριμένος βέβαια, ο μελετημένος, γιατί όλα αυτά είναι φωνήματα που συνθέτουν λέξεις, δεν είναι τυχαία. Δημιουργούν τελικά μια αρμονία και μέσα βέβαια και από το ρυθμό. Ασφαλώς. Και τη μελωδική γραμμή. Και βέβαια στον τομέα βέβαια της βυζαντινής έχουμε και εκείνο το στοιχείο, το άνωθεν στοιχείο πια, της πνευματικής ενέργειας αυτής της μουσικής, αλλά και αυτή δεν είναι, ας το πούμε, ένα στοιχείο το οποίο αυτοθρόως ρέει από αυτή τη μουσική.
Δηλαδή, για να υπάρξει αυτό το αποτέλεσμα από τη βυζαντινή μουσική στις ψυχές των ανθρώπων, δεν αρκεί απλά κάποιος να ερμηνεύσει τον ύμνο. Χρειάζονται πολλά παραπάνω. Χρειάζεται μία μετοχή με το περιεχόμενο του ύμνου, με το λόγο του ύμνου και όχι τόσο με το μέλος του ύμνου. Το μέλος έτσι κι αλλιώς υπακούει το λόγο. Και μία διαφορετική αντιμετώπιση του λειτουργήματος. Γιατί, όπως πολλές φορές σας έχω ξαναπεί, και είναι και η προσωπική μου θέση, η βυζαντινή μουσική δεν είναι μουσική. Είναι κάτι άλλο, δεν είναι μουσική, δεν υπακούει απλά στα όρια της μουσικής. Άλλωστε, ως προς τη μουσική είναι αρκετά ελλειπής, να το πούμε έτσι. Έχει πολλά θέματα μουσικά, αλλά είναι πνευματική. Όλα τα θέματα αυτά καλύπτονται από το πνευματικό κομμάτι της. Γι' αυτό στο θρησκευτικό ύμνο γενικώς, επειδή ο στόχος είναι η εξύψωση πνευματική και του ίδιου που ψέλνει γενικώς άδη, αλλά και του ακροατηρίου. Γι' αυτό δεν έχει και πάρα πολλά. Έχει το υπόψαλμα που αρχίζει και δημιουργεί αυτή την κατάσταση. Επηρεάζει ηρεμιστικά, κατευναστικά τα πάθη, τον κατώτερο άνθρωπο, τέλος πάντων, των παθών. Και αφήνει να αναδυθεί, χωρίς όμως και πάρα πολύ, χωρίς επίδειξη. Τουλάχιστον αυτό θα έπρεπε να είναι. Πολύ καλό. Έτσι θα έπρεπε να είναι. Λοιπόν, και ας επιστρέψουμε εμείς τώρα στα εργατικά μας, αφού κάναμε έτσι αυτή τη βόλτα, η οποία είναι νομίζω απαραίτητη, γιατί τώρα θα νιώσουμε και καλύτερα αυτή την χρησιμότητα της μουσικής, της μελωδίας, μέσα από ένα τραγούδι της Θεσσαλίας. Θα σας το ψιθυρίσω λίγο, ίσως κάποιες το ξέρετε, όποια το ξέρει μπορεί στη συνέχεια να το πάρει λίγο για να συνηθίσουμε τη μελωδία. Λέει: μπαίνω μες στα μπε, μωρέ, μπαίνω μες στα μπε. Μπαίνω μες στα μπε, σαν νοικοκύρα, μωρέ, σαν νοικοκύρα. Να κι ο νοικόκι, μωρέ, να κι ο νοικόκι. Να κι ο νοικόκυρης που έρχεται κοντά, μωρέ, που έρχεται κοντά. Πώς σας φάνηκε σε πρώτη? Πολύ ωραία. Τον ακούτε το τέμπο που δίνει, έτσι? Το ακούτε το τέμπο στην εργασία. Μαρία, θέλεις να δοκιμάσεις λίγο? Έλα. Μπαίνω μες στα μπε, μωρέ, μπαίνω μες στα μπε. Μπαίνω μες στα μπε, σαν νοικοκύρα, σαν νοικοκύρα. Να κι ο νοικοκύρης, να κι ο να κι ο νοικοκύρης που έρχεται κοντά, που έρχεται κοντά. Και με τις αλλαγές, πολύ όμορφο. Ας προσπαθήσουμε λίγο σιγά σιγά τη μελωδία ξανά. Μπαίνω μες στα μπε, μωρέ, μπαίνω μες στα μπε. Μπαίνω μες στα μπε, σαν νοικοκύρα, μωρέ, σαν νοικοκύρα. Να κι ο νοικοκύρης. Να κι ο νοικοκύ, μωρέ, να κι ο νοικοκύ. Να κι ο νοικοκύρης